Λοιπόν, Ναι, γεια σου Δημήτρη. γεια σου Δημήτρη. Είμαστε εδώ στο Βόρειο Λονδίνο. Θα μας πεις την ιστορία του γονιούς σου. Εγώ είμαι ο Δημήτρης Χατζηδημητρίου, συνονόματος. Εγώ είμαι ο Δημήτρης Μορφίτης. Και θα μας μιλήσεις για τον καιρό στη Μόρφου που οι δύο κοινότητες ζούσαν ακόμα δίπλα-δίπλα. Αγαπημένοι. Και την εμπειρία που έχετε σαν οικογένεια και τι συνέβηκε Στην που οικογένεια την μου. έχεις πει, αλλά αξίζει να την ηχογραφήσουμε Μάλιστα. για να δουν και να ακούσουν οι νέες Οι νέοι γενιές που της τα Κύπρου. πράγματα δεν τα έζησαν Ακριβώς. και δεν θα τους τα πει ούτε στα μέσα μαζικής Ακριβώς. ενημέρωσης ούτε στα σχολεία. Είναι Ακριβώς. σημαντικά όμως να τα ξέρουν ότι υπήρχαν και αυτά σε ιστορίες και Ακριβώς. γίνησκονταν και αυτά τα πράγματα. Ακριβώς. Οπότε Δημήτρη, πέ μας την ιστορία. Ναι, αγαπητέ Δημήτρη, να σου πω μια αληθινή ιστορία. Τότε που είμαστε στη Μόρφου, που οι δύο κοινότητες είμαστε αγαπημένοι. Ακόμα και σήμερα, άμα δούμε Τουρκοκύπριους, οι οποίοι είναι Μορφίτες, τους αγκαλιάζουμε και τους μιλάμε, διότι τα πράγματα δεν έπρεπε να γίνουν, να πούμε, αλλά φταίνε οι μεγάλες δυνάμεις που μας εμπερδεύσαν και τις δύο κοινότητες. Λοιπόν, η ιστορία που θα πω είναι κάποιος γείτονας μας, το όνομα Χακίν, όπως το θυμάμαι. Χακίν το όνομα αυτό, είναι το μικρό, είναι το επίθετο, δεν θυμάμαι ακριβώς. Ενοικιάζε σπίτι απέναντι από το σπίτι μας στη Μόρφου. Και τότε, να πούμε, θέλει ο πατέρας μου μερικά χρήματα, να πούμε, για να χτίσει ένα σπίτι για τον αδερφάδο μου. Του λέει και λέει της μάνας μου Για να δανειστεί. για να δανειστεί μερικά λεφτά, πούμε. Λέει της μάνας μου, αν πάω στην τράπεζα να μου βάλουν στην τόπους πολλούς, να πούμε, να πούμε κάποιου δικού μας ανθρώπου. Λέει του, η μάνα μου, γιατί έλατε στο Χακίν απέναντι του γείτου μας και κουμπάρει, αφού είναι σημαία παιδί με σιλίν που λαλούμε. Έτσι λαλούσαμε τα παλιά χρόνια ο άνθρωπος. Ήταν δασοφύλακας, αν δεν κάνω. Ήταν δασοφύλακας ο άνθρωπος, στην κυβέρνηση δούλευε της δημοκρατίας μας, της Κύπρου, και έξεραμε ότι ο άνθρωπος μας συμπαθούσε και όμως το συμπαθούσαμε εμείς. Είμαστε πολύ καλοί γειτόνοι, όπως και με άλλους προοδευτικούς Τουρκοκύπριους στα περιβόλια μας. Αγοράζαμε νερό από τις μηχανές τους. Δεν υπήρχε πρόβλημα, να πούμε, να αγοράζαν αυτοί από τις μηχανές μας. Περνούσαμε ένα αγαπημένοι, να πούμε, τέλος πάντων. Ο πατέρας μου είπε τη μάνα μου, ρώτα τον κουμπά τον Χακίν, μα δυνατόν να μας δω, και λέει της, θα πούμε, γυναίκα. Λέει του, γιατί δεν δοκιμάζεις. Εντάξει, τα παλιά χρόνια κάθονταν το καλοκαίρι έξω που είναι ο δρόμος και κουβεντιάζασαι. Λέει του ο πατέρας μου, κουμπάρε Χακίν, θέλω να σου ζητήσω κάτι, αν μας ακούσει που δαμε ο κόσμος που περνά. Έλα κουμπάρε ποδά στο σπίτι μου. Εντάξει, επήρε ο πατέρας μου, λέει της γυναίκας του, κάμε μας 2 καφέδες να πιούμε με τον κουμπάρο τον Κώστα. Εντάξει, λέει του η γυναίκα του, έκαμε τους καφέδες, λέει του, είναι που μπορώ να σε βοηθήσω, κουμπάρε μου, γιατί και κουμπάρι. Ο Χακίν μπήκε στο γάμο του πατέρα μου, όπως μας λέγει ο πατέρας μου. Υπήρχε φιλίες μεγάλες, γιατί έμπαιναν και αυτοί στα στέφανα το δικό μας, έμπαιναν κουμπάρι. Επίδαμε και εμείς τους γάμους τους, φυσικά, που μας εκαλούσανε. Λέει του, κουμπάρε, χρειάζομαι μερικά λεφτά. Και είπα να σε ρωτήσω αν μπορεί να με βοηθήσεις. Πόσα λεφτά χρειάζεσαι, κουμπάρε Κώστα? Του θέλω 5.000 λίρες. 5.000 λίρες ήταν πολλά λεφτά πριν 70 χρόνια και βάλει ακόμα. Ήταν πριν την ανεξαρτησία. Ήταν πριν την ανεξαρτησία, μάλιστα, ναι. Πριν την ανεξαρτησία ήταν, αγαπητέ Δημήτρη, μάλιστα. Και σε παρακαλώ, εάν μπορείς να πάμε αύριο στο δικηγόρο μου, να κάνουμε τα χαρτιά, και εγώ κάθε χρόνο που να πουλώ τα πορτοκάλια μου, θα έρχομαι σπίτι σου, όπως ήρθα τη στιγμή και είπες μου, εντάξει, να σου διώ ένα μέρος του δανείου μου που πιάσα από σένα. Εντάξει, κουμπάρε, λέει του. Εγώ, λέει του, έφερε δικηγόρο. Δικηγόρος μας είναι ο Θεός μας. Εγώ, ο Θεός μου είναι ο Αλλάχ, λέει του, εσένα ο Θεός σου είναι αυτός που είναι πάνω ψηλά. Ακριβώς, του λέει ο πατέρας μου. Εντάξει, μα δυνατόν, λέει του, αλλά με βάλει δικηγόρο,
Δηλαδή του θέλεις τα λεφτά έτσι κουμπάρε χωρίς δικαιώρο, αν δεν θέλει δηλαδή του έσου δύο δηλαδή του. Ο παπάς μου φοβήθηκε μετά, λέει εντάξει, αφού μου εμπιστεύεσαι δηλαδή του, κάνεις με τρας του τα λεφτά, δέχομαι λέει του. Το πρωί πήγαν στην τράπεζα του κυρίου Χακίν, του γείτο μας, και λέει του τραπεζίτη, θέλω 5.000 λίρες λέει, να τα βάλεις στο λογαριασμό του φίλου μου, του κουμπάρου μου, του Κώστα. Λέει του, μα έχετε χαρτιά πράγματα, λαλί του, χαρτιά είναι έχουμε λαλί του, λεφτά δικά μου λαλί του, και θέλω να πας στο κουμπάρο μου λαλί του, δεν τα σε νοιάζει αν έχουμε χαρτιά λαλί του, εμείς κάνουμε καλά. Εντάξει, το παιδί δεν πήγαινε, είπε στον διευθυντή να πούμε, ξέρετε έξω, λέει του εντάξει, τώρα σε μισή ώρα θα γυρίσουμε τα λεφτά, 5.000 στο κουμπάρο σου. Και πράγματι αυτό έγινε να πούμε, και θέλω να πω στους σημερινούς Τουρκοκύπριους και Ελληνοκύπριους να βρούμε τα παλιά καλά χρόνια, τα ψάξουμε να τα βρούμε, διότι έτσι που πάμε η πατρίδα μας θα χαθεί. Πρέπει να δείξουμε αγάπη αληθινή στους συμπατριώτες μας. Όταν μου το πρωτοείπες στην ιστορία, ναι. Ερώτησε ο πατέρας σου και για επιτόκια. Ναι, αυτό μετά έγινε. Ναι. Μετά που κάθε χρόνο έγινε ο πατέρας μου 1.800, όσα μπορούσε να πούμε, ότι θέλει να φυλάξει για το σπίτι, για να πιάσει για το περβόρινι διάφορα πράγματα, ας πούμε. Μόλις τον τελείωσε ο πατέρας μου, λέει του κουμπάρε, τώρα τελειώσαμε, λέει του, έτσι. Λέει του, ναι κουμπάρε, ευχαριστώ πολλά. Λέει του Χακίν, εστάθησες στο λόγο σου, είσαι πολλά καλός άνθρωπος. Γιατί μόνο εσύ βοήθησες με, λέει του, εγώ να φανώ κακός άνθρωπος, εσύ του τα λεφτά δεν τα βρίσκεις κάμε. Λοιπόν, λέει του, εσύ που ξέρεις γράμματα, πόσα είναι οι τόκοι για να σου δώκω. Λέει του τόκου σέρθερο, λέει του. Χαλάλης σου, λέει του. Δεν μπορούσε να βρεις τα παλιά χρόνια τέτοιον άνθρωπο 5.000 λίρες και να μην πιάσει τόκους από τον πατέρα μου. Εμείς το αγαπήσαμε διπλά τον άνθρωπο τούτο και όπου και βρίσκεται πρέπει να είναι μεγάλος ο άνθρωπος, αν ζει ακόμα να είναι καλά από εκεί που είναι μαζί με τη γυναίκα του και αν έχει αποθάνει αιωνία του η μνήμη, αξίζει τέτοιο άνθρωπο να το θυμούμαστε. Αυτή είναι η ιστορία μου, αγαπητέ Δημήτρη. Και ο πατέρας σου έχτισε τα σπίτια. Μεράξε τα σπίτια, ακριβώς. Και βοήθησε ο ένας γείτος τον άλλο γείτο. Ανεξάρτητα από θρησκεία, ανεξάρτητα από γλώσσα. Ακριβώς. Το μόνο που ξέραν ότι ήταν γείτονες. Ακριβώς. Κουμπάρι. Ακριβώς, κουμπάρι, γείτονες. Και μπαίνουσαμε με όλους αγαπημένους του μορφού, όλοι οι μορφίδες. Είμαστε αγαπημένοι με τους Τουρκοκύπριους, δεν είχαμε πολλούς Τουρκοκύπριους, λίγοι ήταν οι Τουρκοκύπριοι και είμαστε αγαπημένοι τέλος πάντων. Δεν και μεταλλευόμαστε ποτέ, δεν υπήρξε τέτοιο πράγμα. Ευχαριστούμε Δημήτρη για την όμορφη ιστορία. Ναι. Θες κάτι να προσθέσεις? Ναι, και εγώ ευχαριστώ Δημήτρη, του είπα την ιστορία αυτή για να ακούσουν και οι νέοι μας σήμερα ότι η Κύπρος είναι μία. Δεν είναι ο Βορράτσιο Νότος. Όχι, η Κύπρος είναι μία. Και ανήκει και στους Τουρκοκύπριους, ανήκει και στους Ελληνοκύπριους η Κύπρος. Πρέπει να το ξέρουμε το πράγμα, αν θέλουμε τα πράγματα να πάσουν εντάξει. Τι θα πω άλλο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτή είναι η αληθινή μου ιστορία. Ωραία, εντάξει. Οκ, κλείουμε. Έγινε.